Τίποτα ρε μαλάκα. No way. Ξεκινάμε κατευθείαν από το πλοίο σήμερα. Ο προορισμός μας για φέτος στις διακοπές είναι το νησί της Ελαφωνήσου, μαζί με το σκιέρ του χειμώνα, Χρήστο Καραγκλιό, και το snowboarder του χειμώνα, Βασίλη Ξεβοβάστηνα. Εδώ. Αδερφός σου. Από εδώ περνάει αυτές τις ώρες. Σίμος Κάμπινγκ για δεύτερη φορά στην ιστορία. Χαίρετε. Λοιπόν, εγώ τραβάω βίντεο. Ο Βασιλάκης φτιάχνει σκηνή και ο Καρακλιός επιβλέπει. Βεϊπάρει. Σώπα ρε μαγιά. Εντάξει, τι άλλο εδώ πέρα. Απλά να φέρουν και άλλοι 4, πρέπει να φτάνετε λογικά. Έλα, πείτε. Αδειασές. Μαμός, μία νύμφη. Και η κυρία της παρέας τι μπύρα θα ήθελε? Ακόμα για το καλοκαιράκι μας. Γεια μας μάγκες. Άρα